πες τι έχει αλλάξει σε μια βιτρίνα οι άλλοι με έχουν τάξει. Τότε και τώρα το όνειρο λιγάκι εκεί πανθίζει σαν κλαράκι σπάλι. Τότε και τώρα όλα με πονάνε. Βρες μου δυο μάτια τα άστρα να μετράνε. Τότε και τώρα όλα με πονάνε. Βρες μου δυο μάτια τα άστρα να μετράνε. Χρόνια και χρόνια μόνη η αγάπη, μικρός πουργίτη πίσω από το τζάμι. Τότε και τώρα πάντα από φόβο κλείνεις ο ίδιος στη ζωή το δρόμο. Τότε και τώρα όλα με πονάνε. Βρες μου δυο μάτια τα άστρα να μετράνε. Τότε και τώρα όλα με πονάνε. Βρες μου δυο μάτια τα άστρα να μετράνε. Πάω στο κατώ για κρασί του πατέρα. Σε πήρε χαμπάρι η μάνα σου. Δεν την άκουσες? Λες να κατέβει? Όχι, πονάει το στήθος της. Ο γέρος? Άργησες να έρθεις από την Πάτρα. Μια εβδομάδα δρόμος. Ανησύχησα. Μπορεί να έχει το πατέρας μου. Φεύγω. Αύριο θα είμαι πάλι εδώ. Πρόσεχε τώρα που βγαίνεις. Ναι. Γεια. Μεσημέρι έφτασε, μεσημέρι. Ξουτ πάει, όμως. Καλημέρα, θιά. Με τις γάτες τα έχεις βάλει πάλι. Μη μου μιλάς για γάφτες. Ζωντανά είναι κι αυτά. Η γάτα για το ψάρι της πούλησε τον αφέντη της, αυτό να θυμάσαι μοναχά. Τα ζωντανά στέρεψε ο λαιμός τους απ' τη δίψα.
Λες να βρέξει καμιά φορά. Βλέπω κάτι σύννεφα, Πάτρα μεριά. Μα, μετά τη μεγάλη βροχή. Γράψε 30 μέρες και βάλε. Στον πατέρα σου πάω. Θες τίποτα από εκεί? Όχι. Άμα πλώσω θα έρθω κι εγώ. Η μάνα σου τι κάνει? Καλά ξύπνησε. Εκείνος ο πόνος που είχε στο στήθος? Δεν τον άκουσα, είπε τη νύχτα. Α, ωραία. Θα την έπιασε το φάρμακο που της έδωσα. Θα πεταχτώ να τη δω μετά. Καλημέρα, κύριε Παγώνα! Κύριε Γιώργη Βρανά! Δεν έχεις αγώη σήμερα! Μου φάγε τάτιμο το ζωντανό το χαλινάρι και δεν μ' ακούει με τίποτα. Καλημέρα, Ανθή. Καλημέρα. Τι κάνει η μάνα σου, η κυρία Αγαθή? Καλά, κύριε Παγώνα. Μωρή θυγατέρα, ακόμα τα ρούχα? Ναι, τώρα! Θα περάσω και από το μαγαζί. Να έρθεις πρώτα πάνω. Πουλί, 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 πουλί. Πέρναγε κανείς από το δρόμο. Ποιος να περάσει? Μου φάνηκε πως άκουσα βήματα. Τι βήματα? Τώρα θα πας από τον πατέρα σου. Τώρα. Και ενόπνευμα πες του. Ναι, μητέρα. Και στάμνα μην ξεχάσεις. Και στάμνα. Και να μην τρέχεις στο δρόμο. Δεν είσαι πια κανένα κοριτσάκι να πηδάς πέτρες και κλίματα. Μεγάλωσες. Με τη θεία Παγώνα μη λέγες. Με τη θιά. Τι σου λέγε? Με ρώταγε πώς είσαι. Πώς να είμαι. Τα άφαγα τα ψωμιά μου. Έλα βρε μάνα τώρα. Η θεία Παγώνα έφτασε εκεί που έφτασε και δεν στέκει το λεπτό τώρα. Η θεία Παγώνα έχει τον τρόπο της. Είναι ευλογημένη γυναίκα. Καθώς τη χρειάζεται πάνω στη γη. Θεία Παγώνα, έφυγες! Θεία Παγώνα! Θεία Παγώνα! Δεν θέλουν κλάδεμα. Δεν μπορώ πια να κάνω τίποτα. Άγιε μου Γιώργια, αφέντη μου και γρυβό καβαλάρι. Καλημέρα κύριε Παγώνα. Καλημέρα μορφωνιά μου. Τι έπαθες και μου τραγουδάς από τα χαράματα? Όχι και χαράματα κύριε Παγώνα. Και γιατί να μην τραγουδώ? Είναι βαριά η στάγνα. Σιγά το πούπουλο. Πού καταλαβαίνετε εσείς από βάρητα. Αυτό δεν είναι τίποτα. Άλλο το κακό. Για πρόσεξε μη σου πέσει καμιά πέτρα στο πηγάδι. Γέρασε, πού είναι τα χρόνια που το φτιάξανε. Τι κάνει ο φούρνος του πατέρα σου? Φουρνίσει, ξεφουρνίσει. Να στείλει το ταψί να στο ψήσει. Ταψί εγώ. Εγώ λίγο φασκόμουν τώρα και καήρα παξιμάδι και πολύ είναι. Χριστιανή μεσημεριάτικα. Βασιλική, τι έγινε και έπιασε το τραγούδι? Τίποτα δεν έγινε. Όλα καλά. Ωραίο το φουστάνι σου. Συ το όραψες? Η μάνα μου. Το δικό σου? Αυτό είναι παλιό. Πώς είναι καλέ παλιό, εγώ πρώτη φορά το βλέπω. Εσύ μπορεί να το βλέπεις. Το ξαναφόρεσε στη γιορτή του Άι Δημητρού. Και τι έγινε δηλαδή, πάλιωσε? Δεν λες μωρή καλύτερα πως φορέσεις τα γιορτινά σου και να έρθεις να πάρεις νερό? Έτσι ντένομαι εγώ. Καλά ντε, δεν είπαμε τίποτα, δεν σε κακολογήσαμε, λέμε. Ξέρω γιατί είσαι πάντα μαζί μου θυμωμένη.
Και ποιος σου είπε ότι είμαι πάντα μαζί σου, θυμωμένη? Η Βασιλική. Για άκου να σου πω, δεν έχω καμιά ανάγκη να είμαι μαζί σου θυμωμένη, εντάξει? Καλά. Πιο σιγά, Χριστιανή μου, το σκηνή. Το πηγάδι θέλει φτιάξιμο, δεν το βλέπεις? Το ξέρουμε. Είμαι όμως βιαστική. Μπα. Και γιατί είσαι βιαστική? Έχω και ξένους. Ποιους ξένους? Το Γιώργη το Βρανά. Θα φάει σε εμάς. Πάλι? Πάλι και πάλι. Γιατί το λόγο θα σου δώσουμε. Έμεινε χωρίς αγώ και θα έρθει για βραδινό. Καλά να περάσετε τότε. Παναγιά βοήθεια. Γιατί τα στεναχώρια. Τίποτα δεν έχει πια το μαγαζί σου, Παναγιώτη. Τίποτα. Τι τα θες τα πολλά, κύρα Παγώνα μου. Και με τα λίγα το ψωμί βγαίνει. Καλά. Τότε δώσε μια σακουλίτσα ζάχαρη και 2 δαχτυλιές τιάφη για τα πιτσιρίκια που μου τα φέρουν να τα λιάνω. Λέγει κάμφορα και γιάμουρι. Από αυτά έχω. Αλλά πώς θα φτάσω εκεί πάνω. Γεράσαμε, Παγώνα μου. Με ρημάξαν οι ρευματισμοί. Κανένα φάρμακο έχεις για δάφτους? Πώς δεν έχω. Μην κάθεσαι μπροστά σε παραθύρια άμα είναι ανοιχτή η πόρτα. Και κλείστε και το φεγγίτι. Αυτός έφαγε και να το ξέρεις. Πανάθεμάτων, πώς θα ανέβω εκεί πάνω, δεν μπορώ να τον κλείσω. Γιατρικό σκέτο να το πάρω μια κι όξου έχεις? Παστά, μην τρως παστά. Και θα σου δώσω εγώ και ένα φάρμακο. Ένα χορτάρι να το βράσεις και θα πίνεις το ζουμί για να σου πάρει τα λάτια. Άντε, μπράβο. Καλημέρα, κύριε Παναγιώτη. Καλώς το παλικάρι. Κάνα δεμάτι γλυκόριζα θέλω. Ώρα τώρα να τελειώσω με την κύρα Παγώνα που είναι βιαστικιά. Όχι και βιαστικιά. Περιμένω την κύρα Φρόσο, την κουνιάδα του. Να της ετοιμάσω ένα φάρμακο. Από μένα με την ησυχία σου. Χρειάζομαι και μια καπιστράνα για τ' άλογο μου τιμάσεις. Καπιστράνα δεν υπάρχει. Ο Κράγκαρης έφερε κάτι ωραίες από την Πάτρα. Μπορεί άστο να φέρνει ό,τι θέλει. Εγώ ό,τι σώνω κάνω. Εμένα μου φτάνουν. Πήρε ένα διβιώτη παραπέδι και γιόμισε το μαγαζί του πράγμα. Τέλος πάντων. Ήρθαν τα άγρια να διώξουν τα ήμερα. Εσύ τι λες, κύρα Παγώνα, για τους διβριώτες? Καλή, πολύ καλή. Δουλευταράδες προκομμένοι. Αυτοί θα τα αγοράσουν όλα μια μέρα. Μη μου παραπονιέσαι μονάχα. Εγώ πλούτο από το μαγαζί δεν έκανα μήτε νέος, ούτε τώρα θα κάνω. Έτοιμος. 3,5 δεκάρες. Προς εσύ ξέρεις. Συγγενής είσαι, χριστιανός είσαι. Θα στα δώκω. Πόσα είπες? 3,5 δεκάρες. Αν δεν τα έχεις όλα, εδώ είμαστε. Όχι, όχι. Εγώ δεν είμαι σαν τις άλλες τις μαμές να σου τα κλέβω. Γελάτε ρε μόνα οι μαμές. Άμι, τα παιδιά με έχουν πληρώσει ποτέ τα ζαχαρωτά τους. Γι' αυτό δεν ξανάφερα ποτέ καραμέλα. Με αφανίσανε στο κλέψιμο. Εκείνη την πολυλογού την κανέλα να φοβάσαι. Καλημέρα. Καλημέρα, φίλη. Τι θέλει το τσουπί? Λέει η μητέρα πως άμα πάει Κάρο στην Πάτρα να μας φέρει κοινόπνευμα. Τόσο βιαστικό ήταν το μεσημέρι, δεν θα πάμε στο ίδιο τραπέζι. Εντάξει, κύριε Παγώνα. Ναι, σε ευχαριστώ. Καλές δουλειές. Τι είπες εσύ, παιδί μου, ότι θέλεις? Λίγη γλυκόριζα μόνο. Αμέσως. Ανθίτη, καρτερής. Και μια στάμνα, γιατί αυτή που έχουμε είναι... και σπίρτα. Καλά, άντε σπίτι τώρα. Και μια μεγάλη βελόνα για ρούχα. Όλα αυτά τώρα που είναι ο άνθρωπος εδώ και στέκει. Όχι, όχι, εγώ περιμένω. Παναγιά μου. Για να μην τα ξεχάσεις.
Το γιώμα στο τραπέζι αρθεί. Άντε τώρα. Πώς πάνε οι δουλειές, αδειάζετε καθόλου? Πού τώρα? Μέχρι την Καλαμάτα φτάνουμε και ακόμα παραπέρα. Και στην Πάτρα? Αμέ, θέλεις να σου φέρω τίποτα, κύριε Παναγιώτη? Όχι τώρα, αλλά θα ήθελα στο άλλο ταξίδι. Θέλω κάποιες πέτρες για να φτιάξω το πηγάδι, έχει λασκάρει σε κανένα 2 μέρες. Αδειάζεις? Θα βρω καιρό και θα σας φέρω. Μπράβο, γιατί θα βουλιάξει καμιά φορά και ζήτω που χαθήκαμε. Θα βρω καιρό και θα σας φέρω. Τέτοιο κρύο νερό δεν υπάρχει πουθενά. Αυτή είναι εμείς. Τζάμπα το ευλόγησαν αυτοί που το χτίζαν. Θες τίποτα άλλο? Γιατί βλέπω ο νους σου είναι αλαργεμένος. Όχι. Έχω αγόρι και καθυστέρησα. Η εποχή σας είναι τώρα. Όλοι δουλειά για κάρο έχουν. Όλοι. Βρε τους λέω, χαθήκαν τα γαϊδούρια χέρια, θέλουνε και σβέρκο. Γεια σου, Γιώργη. Καλώς τη Βασιλική. Καλώς το τσουπί, πάλι εδώ είσαι. Ξέχασα την καρέλα και το χαλβάκι, Παναγιώτη. Ω, κακό. Γεια σου, πατριώτη. Γεια σου και εσένα. Από πού έρχεσαι? Απ' τη Δέβρη. Είναι μακριά ακόμα τα λεχινά. Μπα. Να, άμα περάσεις στο τούμπι θα τα δεις. Έχεις κανένα συγγενή εδώ? Κανέναν. Και τι πας να κάνεις? Να δουλέψω. Εμείς έχουμε μόνο λιθάρια εκεί πάνω. Εσείς σε τούτα τα μέρη κατέχετε την ευλογιά του Θεού. Άντε, γεια σου. Άντε, γεια. Ξεκαμπήσανε από καιρό και άλλοι δικοί σας. Πάει χρόνος. Είδα που δεν γύρισαν πίσω. Βρήκαν μέρος, είπα. Ας πάω κι εγώ. Έτσι κι αλλιώς μαθημένος είμαι. Από τι είσαι μαθημένος? Απ' τη στέρηση. Με τις μάνας μας το γάλα γύρια φυλάμε και προκοπή δεν βλέπουμε. Τι θα χάσουμε? Πώς σε λένε, φέρεσαι νοικοκυρόπεδο. Εγώ είμαι ο Νικολός ο Πικόπουλος. Ευχαριστώ. Ο Δημήτρης είμαι, ο καινούριος. Είμαι καρολόγος. Έμπορος είναι ο πατέρας σου. Φούρνο έχουμε και χωράφια. Φούρνο, Πολύ πλούσιος τόπος εδώ κάτω. Μυρίζει δροσάικες. Και ζά, έχετε ζά. Το χορτάρι φτάνει να μπόει. Όλοι έχουμε. Εγώ δουλεύω το κάρο. Γεια σου τώρα. Να σου πω. Κάναν έμπορο, ξέρεις, που να είναι χωρίς παιδιά και να θέλει χέρια. Που να είναι γέρος και να μην αντέχει και να έχει μαγαζί. Άσε μην πάρω κανένα στο λαιμό μου. Στάσου, για φέντη σου μιλάω. Βοήθεια θα του δω, με ψωμί και ύπνο μόναχα. Σύρε στην πλατεία και ρώτα. Ο Θεός να σε έχει γερόνε. Εσείς είστε άνθρωποι της γης και των καματερών. Εμείς νοιαζόμαστε για το εμπόριο. Δεν μπορεί η ζωή στον άλλο. Ρώτα στο κύριο Παναγιώτη του Στριμμένου. Μην του πεις από μένα. Δεν ξέρω αν θέλει ο άνθρωπος. Στριμμένου είπες, όνομα είναι για παρατσούκλι? Όνομα. Είναι άγιος άνθρωπος ο κύριο Παναγιώτης. Μαγαζί έχει? Μαγαζί. Πηδιά? Μια τσούπα. Άντε, γεια σου τώρα. Γεια σου και καλό στη στράτα και στο σπίτι σου. Στο στριμμένο. Άγιε μου Νικόλα όνομα. Μπορεί να είναι, ίσως. Στο στριμμένο. Μόνο με τα τραγούδια και με τους θαμπουράτες ποτέ μου δεν έκανα. Πολύ. Αχ, δεν μαζεύονται με τίποτα τα έρμα. Καφέ με μορφιά μου στην αυλή μας. Άκουσα μια πουλακίδα μου να την κυνηγάει κάποιος κάτω στα μπέλη. Ή κανένα σκυλί θα ήταν ή καμιά λεπού. Μέρα μεσημέρι.
Δεν τις ξέρεις αλεπούδες άμα είναι πεινασμένες. Μου είπε ο Γιώργης ψες στο πηγάδι ότι χρειάζεται, λέει, για να φτιάξει ένα κάρο πέτρες και ένα αγκαλό πηγαδά. Ανθή! Έρχομαι, μάνα! Αργυρό, μέσα είστε? Μέσα είμαι, Φρόσα, πού θες να είμαι. Καλώς τη πια. Τι κάνεις, αδελφή? Τα ίδια, πονώ εδώ, πονώ εκεί. Δεν είναι τίποτα αυτά. Περαστικά είναι. Έφερα να κάνω πρόβα της Ανθής. Να τις κάνεις. Καλό έγινε. Καλό δεν λες τίποτα. Θα σε βλέπουν τα παλικάρια και... Τέτοια να τις λες να παίρνουν τα μυαλά της αέρα. Ό,τι και να πεις εσύ, αυτή σου έχει φύγει. Και μάλιστα άργησε. Δεν βλέπεις την Βασιλική που δεν κρατιέται ούτε λεπτό. Και εσύ μου λες τώρα για την Ανθή που είναι μυαλωμένη και σοβαρή. Αχ, τι, έλα να το δοκιμάσουμε. Άδειο στο τραπέζι. Πώς είναι ο Παναγιώτης? Όλο ρευματισμοί και ρευματισμοί. Δεν πειράζει. Καλά να είναι μοναχά. Καλημέρα, Δημητρό. Καλημέρα, κυρία Κανέλα. Πώς πάνε τα ξεγεννήματα? Έχω που να είναι να ξεγεννήσω τη Μαριό της Άννας. Δεν παίρνεις και το φίλο σου το Γιώργη να έρθει μια ματιά από εκεί? Τι να κάνουμε, Κανέλα? Να κοιτάμε κι εμείς την κοιλιά της Μαριός που φουσκώνει? Όχι, καημένε. Να δείτε τις άλλες τις κοπελιές που είναι χωρίς κοιλιά. Νωρίς ακόμα, Κανελιό. Στάσου μια στιγμούλατε. Τι συμβαίνει? Αυτός που μίλαγες, ποιος ήτανε? Ποιος αυτός? Να, αυτός εκεί κάτω. Που περπατάει στο ίσωμα σαν να είναι σε βάρκα. Είναι από τα βουνά, γι' αυτό πάει έτσι. Ένας φουκαράς που γυρεύει δουλειά. Τι δουλειά? Ξομολογήτερα έπρεπε να έχεις γίνει, Κανέλα. Όχι, μαμή. Πάω τώρα. Έλα, φόρες το τώρα. Έλα. Φτούναμε σε βασκάνω. Παραμεγάλωσε και παραμόρφινε. Χαρά σε αυτόν που θα την πάρει. Τέτοια να της λες να φτερουκίξει από το παράθυρο. Η Ανθή είναι μυαλωμένη και τίμια. Μακάρι να της μοιάζανε οι άλλες στο νυχάκι της. Τη Βασιλική να δεις πως κοιτάει εκείνον τον έρμο το Γιώργη. Και αυτός? Και σένα? Τι σε νοιάζει τι κάνει αυτός? Τι να κάνει το παλικάρι? Φίλος του αδελφού της είναι. Σφίγγεται. Παντοπολίου το Μέγα Παναγιώτους Τριμμένο οίκος ιδρυθείς το 1869. Καλημέρα! Γερός φαίνεται, ήσυχος φαίνεται, μπορεί να είναι και του Θεού. Μια χαρά είσαι. Έλα να αλλάξεις. Ποιος είναι? Η Κανέλα είμαι. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Καλώς την κόφτιασε. Πώς από εδώ? Πήρα λίγη ζάχαρη να φτιάξω κανένα κουραμπιέ για το καινούργιο. Γιορτή έχουν οι καινούργοι και τους πας γλυκό. Μπα, εκεί είναι ο Γιώργης ο Βρανάς, ο Δημήτρης, η Βασιλική. Ήρθε η ώρα και της Βασιλικής για γάμο. Μη
Μικρή είναι ακόμα. Ναι, μα άλλες 5 θυγατέρες έχει ο καψερός ο καινούριος. Τι θα τις κάνει. Ήθελα να σε ρωτήσω, μήπως έχεις μια ψύχα πικραμίγδαλο να βάλω μέσα. Έχω. Αν τι φέρε μια χούφτα, σε φτάνουν. Και πολλά είναι. Τι να κάνουν εκεί οι κοπελιές. Η κοιλιά τους διψάει η γιάντρα. Έλα τώρα κι εσύ. Ας αλλάξουμε κουβέντα. Ο κύριος τα παιδιά σου καλά. Καλά. Πάλι τα στενάχωρα πιάσαμε. Δουλειά δεν έχει. Εκείνο που θέλω να σου πω. Να δεις πως καμαρώνει το Γιώργο, εκείνη η μάγισσα, η κοπελιά. Πιάντε. Όχι και μάγισσα η Βασιλική. Να τον φάει, πάει, να τον φάει. Ο Θεός να με συγχωρέσει. Ξεπλανεύτρα είναι, πήρε από τη μάνα της. Που φέρε τούμπα τον καινούριο και ακόμα να γυρίσει. Τι χασομερό με την κουβέντα. Όσο κάθεται κερατά, τόσο μεγαλώνουν τα κερατά του. Άντε, γεια σας και ευχαριστώ, Γεια σου. Στο καλό. Και την έπιασε την κανέλα και θέλει να πάει κοραμπιέδες στους καινούριους. Δεν νοχάς. 6 τσούπες έχει ο Χριστιανός. Μονάχα να τις ξεγεννάει, φτάνουν για όλη της τη ζωή. Ποιος είσαι λόγος? Ο Νικολός ο Πικόπουλος. Εκεί γιατί δεν περνάς μέσα? Ξένος είμαι. Και τι θέλεις? Δουλειά. Δεν υπάρχει δουλειά. Ξέρω από μαγαζί. Δεν υπάρχει δουλειά, Χριστιανέ μου, δεν βλέπεις. Εγώ φτάνω και περσεύω. Το μαγαζί είναι μεγάλο. Ρε, πήγαινε στην ευχή του Θεού, με κολλάζεις. Αν δεν υπάρχει δουλειά, τη φτιάσουμε. Ρε, είσαι το καλό, βρες κανέναν άλλο που να αντέχει. Τι κοιτάς? Θέλει ξαράχνιασμα. Α, δεν πειράζει, έτσι είναι για τις μύγες. Οι μύγες πιάνονται στην κόλλα. Άλλο κακό. Και ο φυγίτης. Τι ο φυγίτης? Πρέπει να κλείνει από κάτω. Το ξέρω. Μη μένει ανοιχτός και τη νύχτα θα μπαίνουν μέσα ζούδια. Θα μ' αφήσεις τώρα να κάνω καμιά πρόσθεση? Καλά, εντάξει, φοιτικό μύθι μου, αν φεύγω. Παντοπουλίου του Μέγα, Παναγιώτου Στριμμένου. Καλώς είναι, ας κάνει τον άγριο. Παντοπουλίου του Μέγα. Στριμμένο τον λένε. Φέρε του πατέρα σου λίγο φρέσκο νερό, Ανθή. Ρίξε πάνω σου και κανένα σάλι, Την είδες? Μεγάλωσε, γυναίκα έγινε. Όλοι μεγαλώσαμε. Ένας λόγος παραπάνω. Έχει το νου σου για κανένα παιδί, Πήρε
Τα αυτή μου στη γειτονιά, το Γιώργη, το Βρανά, το Γκαρολόγο. Μα πάλα θεμάτωνε. Γερός είναι, δεν λέω, αλλά το μυαλό το έχει όλο στα γλέντια. Για να στεριώσει το σπίτι γυναίκα χρειάζεται οικονομία. Άνθρωπο που να τον μετράει πριν τον χαλάει στον παρά. Όχι να τον ακουμπάει στο καπηλιό του διαμαντή μόλις τον πιέσει. Δίκιο έχεις, δίκιο. Μα τούτη εδώ τράνεψε. 18 έγινε. 18. Τι θα την κάνουμε. Δεν τη χωράει το σπίτι. Λες να μας έβρει καμιά συμφορά. Τι συμφορά να μας έβρει. Άκουσες τίποτα και μου το λες απόξω. Όχι. Τι να ακούσω. Ξέρω εγώ. Εσείς οι γυναίκες άλλα λέτε, άλλα θέτε. Όχι, όχι. Μα τη βλέπεις, δεν κρατιέται. Καλά, θα το κοιτάξω. Μήπως υπάρχει και κανείς. Όλοι τα μυαλά πάνω από τη σκούφια τα έχουνε. Ο Γιώργης ο Βρανάς σύχνο περνάει από εδώ. Έρχεται. Να έχεις την ευχή μου, κόρη μου. Αυτός ο κόμπος ακόμα να μου περάσει. Πρώτα του πατέρα σου. Μωρέ, τι είναι ο κόμπος μπροστά στα ρευματικά. Με έπιασαν πάλι. Θα βρέξει φαίνεται. Κύριε Παναγιώτη. Καλώς τη μαμή. Τι κάνει η αφεντιά σου. Ανάθεμα δυο πράγματα. Τη φτώχεια, τα γεράματα. Μη λες τέτοια και έχεις κορίτσι της Πανδριάς. Και ποιος θα μεγαλώσει τα εγγόνια σου, μη δε η αφεντιά σου, ο παππούς τους. Μακάρι Καρέλα μου, μακάρι. Καημένη Ανθή. Έλα μας δόξει τα ρούχα. Θα στερωθούνε και θα γεμίσετε ξανθήματα. Ξεχάστηκα αυτιά. Ξεχάστηκα, τι να πρωτοκάνω. Ζύμωμα, πλήσιμο, σιδέρωμα, νυχτώσαμε. Δεν είσαι πια κοριτσόπουλο, τράνεψες. Μπήκες στις έγνοιες. Δώσε κανένα γιατρικό του πατέρα μου γιατί μας έχει φάει στην κρίνια. Το κανόνισα, το φτιάξα. Κοίταξε να το βράσεις καλά, να το φροντίσεις για να γιάνει. Ό,τι να είναι. Εσύ ξέρεις. Αρκεί να σταματήσουν. Αυτοί δεν είναι ρευματισμοί. Βάσανα είναι. Τα γεράματα δεν έρχονται μόνα τους. Έχουνε παρέα. Ναι, αλλά εσύ θιά μου είσαι αέρας. Είμαι αέρας γιατί δεν έχω κανένα να μ' ακούσει εκτός από τα αυτιά μου. Και σωπαίνω. Το είπα εγώ. Κλαίγεται για να βασανίζει τη μάνα μου. Όλη μέρα άκουγα τον αργαλιό σου. Φτιάχνεις την πρίκα σου, Νωρίς δεν είναι. Νωρίς. Αλλά κορίτσια στην ηλικία σου παλαιότερα παντρευόντουσαν. Ποιος είσαι λόγος? Ο Νικολός ο Πικόπουλος. Το Χρήστο. Εδώ είσαι ακόμα. Μπορώ να κάνω όλες τις δουλειές. Να ανοίγω, να κλείνω το μαγαζί, να το συγκυράω, να λάμπει. Να βγάζω τα πράγματα όξω, να τα φέρνω μέσα. Ποια πράγματα? Μαγαζό. Για προχώρα. Μόνο ψωμί και ύπνο αφεντικό, τίποτε άλλο. Για από πού θα έρχεσαι?
Και τι έβρε? Έχεις άλλα? Όχι. Πρέπει να τα αλλάξεις. Πώς να τα αλλάξω? Θα σου δώσω εγώ ένα ζευγάρι καινούρια και θα μου το ξοφλήσει με τη δουλειά σου. Ναι, αφεντικό. Σακιά, αντέξεις να κουβαλάς? Του λόγου μου ό,τι θες. Θηρίο. Μέσα από τη δίβρη είσαι? Μέσα. Γράμματα γνωρίζεις? Ανάγνωση και γραφή. Πρόσθεση και αφαίρεση. Ξέρεις και αφαίρεση, Να μην με έβρει το πρωί. Φαΐ έχεις για το βράδυ? Έχω. Βρεδάκης ή δεν έχεις? Έχω. Έχουμε ένα 100 εκεί, θα πας να κοιμηθείς. Σου κάνει? Μου κάνει. Και θα σου δώσω και ένα ζευγάρι παπούτσια δικά μου, αφόρεγα περσινά. Εντάξει. Τίποτε άλλο? Τίποτε άλλο. Πώς είπαμε σε λένε? Νικολό Πικόπουλο. Του Χρήστου. Ναι, μητέρα. Άκουσα τραγούδια, για μου φάνηκε. Σου φάνηκε? Σε λίγο έρχεται ο πατέρας σου. Στρώσε τραπέζι. Στρώνα. Μη βγεις έξω για νερό μες τη νύχτα. Τι νύχτα, μάνα? Ο πατέρας είναι ακόμα στο μαγαζί. Κράζω 40 μονοστέφανες νύφες να κλώνουνε 3 μερόνυχτα αγνό μπαμπάκι. Ζητώ κίτρινο κερί από 40 μελισσοκούβελα και κερώνω τις κλωστές. Ζώνω τη νύχτα, ζώνω την πόλη, μην έμπει μέσα το κακό. Ποιος είναι εκείνος στο σκοτάδι? Μπα. Ο ίσιος από το κυπαρίσι. Πώς καρφάλωσες μωρέ πάλι? Στην πλάτη του Δημήτρη. Τρελαθήκα. Άντε, τέλειωνε. Αρθή. Ποιος κοιμάται στο κατόι μας, Αρθή? Δεν ξέρω. Λες να μας χαλάσουν τη φωλιά? Ανθή.
Τι έπαθες και μουρμουράς τη γατέρα? Την προσευχή μου κάνω, μάνα. Ακόμα ανοιχτό το έχεις το παράθυρο? Να μπει μέσα καμιά νυχτερίδα? Το κλείνω. Ιβριώτης. Βιβριώτης.